ξεκινάμε την παρουσίαση άλλου ενός σετ και ταυτόχρονα το τρίτο giveaway της δράσης Pure Angler. Τα προηγούμενα giveaways θα τα βρείτε εδώ και εδώ, όπου στα σχόλια αυτών των βίντεο έχουν ήδη ανακοινωθεί οι νικητές. Για να μην χάσετε τα επόμενα giveaways που έρχονται, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και ακολουθήστε μας στη σελίδα μας στο Facebook Pure Angler. Μείνετε μαζί μας γιατί έρχονται πολλές εκπλήξεις και δυνατά δώρα. Σήμερα τι έχουμε? Ξανά ένα set spinning και αυτή τη φορά το μηχανισμό Penn Class και το καλάμι Penn Conflict X. Ένα set αρκετά στιβαρό και δυνατό που είναι φτιαγμένο για heavy spinning καταστάσεις. Θα το ψαρέψουμε με τριών ειδών διαφορετικά τεχνητά δολώματα, όπως πλάνους, για παράδειγμα Savage Gear, Needle Jig και Slider Sardine, με pencils όπως το Cast Hacker, πάλι από το Savage Gear, και με σιλικόνες, με τη 3D LB Squid, ένα τεχνητό το οποίο έχουμε φτιάξει ήδη μια παρουσίαση, σας το έχουμε δείξει και θα τη βρείτε σε βίντεο εδώ πέρα. Κασιμάκη, θα μας πεις δύο λόγια για τον μηχανισμό? Ο Class 2 4000S ζυγίζει 322 γραμμάρια. Ο λόγος μεταβολής του είναι 7/1 με ανάκτηση 112 εκατοστά. Αρκετά μεγάλη. Αρκετά μεγάλη. Μας δίνει την εντύπωση ότι έχουμε να κάνουμε με ένα αρκετά δυνατό και στιβαρό μηχανάκι. Ενώ τα φρένα του αγγίζουν τα 6,8 σχεδόν 7 κιλά δύναμης. Φίλε, πάρει το καλάμι, πώς το βλέπεις? Λοιπόν, το καλάμι με την πρώτη ματιά σε προδιαθέτει ευχάριστα. Δηλαδή έχει ένα μήκος 2,89, το συγκεκριμένο που κρατάω της σειράς, με max 45 γραμμάρια casting weight. Είναι ένα καλάμι που μπορείς να το ψαρέψεις από βράχια και βαθιά κομμάτια όπως είμαστε εδώ πέρα τώρα. Η δράση του, η δράση του κορμού του είναι medium heavy και αυτό επίσης είναι ένα χαρακτηριστικό που μας δίνει την εντύπωση δηλαδή ότι είναι ένα αρκετά δυνατό καλάμι. Έχει συνδυαστεί Carbon 24 και 30 TAF για το συγκεκριμένο μοντέλο. Σωστά. Η οδηγή του είναι 8 Fuji τύπου K με ανοξίδωτο μεταλλικό στέλεχος και κεραμικό Fuzz Light. Πολύ ωραίο. Και το bat δεν είναι αρκετά κοντό ώστε να μην μπορούμε να κάνουμε μια αρκετά δυνατή βολή, αλλά δεν είναι και μακρύ όπως ας πούμε τα καλάμια short jigging ή light short jigging που να μας ενοχλεί στα τεχνικά χτυπήματα ή στην τεχνική με pencils ή οτιδήποτε άλλο. Πολύ καλά, φίλε. Λοιπόν, ας τα σετάρουμε, πάμε να δούμε λίγο πώς ψαρεύουν τα τεχνητά αυτά και να δούμε τι εντυπώσεις μας άφησαν για να πούμε στον κόσμο. Τέλεια, φύγαμε. Πάμε να δοκιμάσουμε το set με πρώτο τεχνητό τη σιλικόνη τη Savage Gear 3D LB, σεταρισμένη με μια μολυβοκεφαλή 20 γραμμαρίων. Το χρώμα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το Green Eye. Το σετ σιλικόνη και μολυβοκεφαλή υπολογίζω ότι είναι περίπου στα 30 γραμμάρια, 31 γραμμάρια. Οπότε με το Max 45 που έχει το συγκεκριμένο καλάμι του έκανε μια αρκετά καλή βολή. Το Conflict X Inshore διαθέτει τεχνολογία Carbon X-Wrap στο κάτω του στέλεχος ώστε να αυξάνει τη δύναμη του κορμού. Εύα υψηλής πυκνότητας στο bat και στην θέση του μηχανισμού και η θέση του μηχανισμού είναι VSS. Το καλάμι παρότι μακρύ, δηλαδή 2,89 κοντά 2,90, δείχνει να έχει μια καλή συμπεριφορά και ξεκούραστη στο ψάρεμα και το μπάτ του είναι τόσο όσο ώστε να μην ενοχλεί. Οι 8 οδηγοί Fuji τύπου K με κεραμικό Fuzz Light εγγυώνται ότι θα πραγματοποιήσουν σωστή διαχείριση του νήματος όταν ο αέρας είναι πίσω μας και το νήμα ξετυλίγεται με μεγαλύτερη ταχύτητα, αποφεύγοντας εμπλοκές πάνω στους ίδιους τους οδηγούς. Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε το καλάμι κοντά στο ανώτατο όριο του casting weight του, χρησιμοποιώντας ένα πλάνο της Savage Gear στα 40 γραμμάρια σε χρώμα ζαργάνα. Πολλοί από εσάς τον γνωρίζετε. Πάμε να το δούμε. Το μηχανισμό τον έχουμε σετάρει με 300 μέτρα νήμα της Spider Wire, ενώ το παράμαλο που έχουμε χρησιμοποιήσει είναι της Berkley Trilene σε διατομή 0,45.
πάμε λίγο να δούμε και τις τρεις τεχνολογίες που φέρει ο Class 2 4000S. Ξεκινώντας από τα φρένα του. Το σύστημα φρένων που φοράει ο συγκεκριμένος μηχανισμός είναι HT Carbon 100. Τη δεύτερη τεχνολογία που θα συναντήσουμε στον Class 2 4000S είναι το σύστημα αργής ταλάντωσης Silent Drive, το οποίο μας εξασφαλίζει την ισόποση κατανομή του νήματος πάνω στην πομπίνα. Δηλαδή να μην μαζεύετε το νήμα κόνικα και να μαζεύετε ισόποσα και από την πάνω και από την κάτω πλευρά. Η τρίτη τεχνολογία που φέρει ο μηχανισμός Class και γενικά όλοι οι μηχανισμοί της PEN είναι υψηλής ακρίβειας κοπή γραναζιών με τεχνολογία CNC GR. Είναι τρεις από τις τεχνολογίες που θα συναντήσουμε σε αυτά τα μηχανάκια της PEN, τα οποία εξασφαλίζουν και την ομαλή λειτουργία του μηχανισμού, αλλά και μας δίνουν έναν στιβαρό και γερό μηχανισμό. Αν και η κύρια δουλειά του συγκεκριμένου καλαμιού είναι να χειρίζεται μεγάλα minnows, η ανταπόκρισή του σε μικρούς πλάνους είναι εξαιρετική. Και αυτό οφείλεται στο blank του καλαμιού, με δράση medium heavy. Έχει αρκετά δυνατό blank, οπότε σίγουρα εδώ μιλάμε για ένα καλάμι στο οποίο σίγουρα μπορούμε να στοχεύσουμε σε πελαγικά ψάρια, όπως τα μανάλια, η λούτσι, τα γοφάρια, διάφορα τονοειδή όπως παλαμίδες, ντάσκες μικρές, και όλα αυτά οφείλονται στο γερό κορμό που διαθέτει το συγκεκριμένο καλάμι, σε συνδυασμό με τη fast κορυφή του. Όταν ψαρεύουμε από βραχώδεις ακτογραμμές και όχι από παραλίες, όπως αυτή εδώ, πρέπει να προσέχουμε και να εστιάζουμε σε κάποια πράγματα. Ποια είναι αυτά? Εγώ εδώ πέρα ψαρεύω σε ένα βυθό ο οποίος είναι γύρω στα 5, 6 με 10 μέτρα max, εκεί που φτάνει η βολή μου, ο οποίος έχει αρκετές πέτρες, ατραγάνα, κοφτά σημεία και καθιστά δύσκολο το έργο ως προς το να φέρουμε ένα αλίευμα έξω. Σε αυτές λοιπόν τις περιπτώσεις τι πρέπει να προσέχουμε? Πρέπει να προσέχουμε τα προρυθμισμένα μας φρένα, πρέπει να έχουμε τα φρένα μας δηλαδή αρκετά σφιχτά, και θα πρέπει οι κόμποι μας να είναι πάντα καινούργοι και πάντα όσο δυνατόν καλά προσεγμένοι. Επίσης αυτό που θα πρότεινα είναι να δίνουμε στους κόμπους μας μεγάλη έκταση. Είτε κάνουμε FG ιδανικά, είτε PR Note, είναι πιο έτσι σωστή κόμπη και μπορούμε να δώσουμε όσο μήκος θέλουμε εμείς στον κόμπο. Σίγουρα σε τέτοια σημεία μας προσφέρει μεγαλύτερη ασφάλεια ένας κόμπος με μεγάλο μήκος. Φρένα σφιχτά για να μπορέσουμε να φέρουμε το ψάρι όσο το δυνατόν πιο γρήγορα κοντά μας και πάνω από τον βυθό. Άρα είναι πολύ σημαντικό να προσέχουμε πώς έχουμε ρυθμίσει το σετ μας, τα φρένα μας, και οι κόμποι μας πάντα να είναι καινούργοι, πάντα. Ακόμα και όταν πάρουμε ένα ψάρι σε τέτοια μέρη, σε τέτοια σημεία, και αν μας τρίψει κιόλας, κατευθείαν αλλάζουμε κόμπο. Κουμπώνουμε το καλάμι μας σωστά, πάντα τσεκάρουμε ότι το καλάμι μας είναι σωστά κουμπωμένο και ο μηχανισμός μας έχει βιδώσει σωστά και σφιχτά στη βάση του καλαμιού. Είναι μικρές λεπτομέρειες που πολλές φορές από τη βιασύνη μας δεν δίνουμε σημασία και μας βρίσκουν απροετοίμαστους σε ένα δυνατό strike. Εδώ πέρα να σας πω ότι ο μηχανισμός, βάσει των χαρακτηριστικών που διαθέτει, βλέπουμε ότι έχει αρκετά μεγάλες δυνατότητες για 4000. Σίγουρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε μια πλειάδα τεχνικών από βάρκες, όπως τένια, καθετή, tie rubber,
και light jigging. Είναι ιδανικός μηχανισμός δηλαδή. Είναι ιδανικός μηχανισμός λοιπόν για τους φίλους που ψαρεύουν από βάρκα και θέλουν να το χρησιμοποιήσουν σε τεχνικές όπως ανέφερα πιο πριν. Τρίτος τύπος τεχνητού δολώματος που δοκιμάσουμε το συγκεκριμένο set είναι τα pencil και πιο συγκεκριμένα το Cast Hacker από την Savage Gear με βάρος 32 γραμμάρια και μήκος 95. Ένα pencil που θα το δουλέψουμε με αργές ανακτήσεις σε βυθό αρκετά δύσκολο και απαιτητικό. Θα δούμε λίγο πώς θα συμπεριφερθεί το set με ένα συμπαγές τεχνητό όπως είναι αυτό. Αυτού του τύπου τα τεχνητά δολώματα προτιμούμε να τα δουλεύουμε με αργές ανακτήσεις και σχετικά χαμηλά. Εδώ ο βυθός είναι αρκετά απαιτητικός και αρκετά δύσκολος, οπότε θέλει ιδιαίτερη προσοχή πώς θα το κατεβάσουμε και σε ποια σημεία θα το ψαρέψουμε. Επειδή το μηχανισμός έχει πολύ μεγάλη ανάκτηση, επιλέγουμε τεχνιέντος με την δική μας, με το χέρι τέλος πάντων, να το δουλεύουμε ακόμη πιο αργά, ώστε να μην έχουμε μεγάλη ανάκτηση. Μειώνουμε ουσιαστικά το μήκος με τον τρόπο που μαζεύουμε το νήμα. Οι βολές του είναι αρκετά καλές σε συνδυασμό με ένα τόσο συμπαγές τεχνητό. Το καλάμι δηλαδή το εξφενδονεί σε αρκετά μεγάλη απόσταση, δεδομένου ότι το τεχνητό μας είναι 32 γραμμάρια, το πάει πάρα πολύ καλά. Κάτι μικρό χτύπησε. Ξεψάρισε. Ήταν κάτι μικρό. Θα επιμείνουμε λίγο στο συγκεκριμένο σημείο με τέτοιου τύπου τεχνητά, μιας και πήραμε το strike και δείχνει να υπάρχει κινητικότητα σήμερα εδώ πέρα στο σημείο, αν και δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο, ένα μικρό ήταν, πρέπει να ήταν ένας λούτσος, όχι ιδιαίτερα μεγάλος, αλλά ας το παλέψουμε λίγο να δούμε και τη συμπεριφορά του καλαμιού στη μάχη με ένα ψάρι, αν είμαστε τυχεροί. Το καλάμι έχει ξεκούραστη συμπεριφορά, δηλαδή αν και το Cast Hacker δουλεύει αρκετά χαμηλά και το βάθος εδώ πέρα είναι γύρω στα 10-12, σε κάποια σημεία 15 μέτρα, δεν κουράζει. Εντάξει, έχει ψαρευτεί λίγη ώρα σε ένα ολοήμερο ψάρεμα, σε ένα πολύ ωραίο ψάρεμα. Σίγουρα θα είναι διαφορετική αίσθηση, αλλά η πρώτη αίσθηση που αφήνει είναι ότι ένα καλάμι 2,89 ψαρεμένο με 30 γραμμάρια, 32-35 γραμμάρια τεχνητά, pencils που βυθίζονται και έχουν πίεση από το νερό, είναι ξεκούραστο. Το δοκιμάσαμε και με πλανάκια 40, επίσης είχε καλή συμπεριφορά και ήταν ξεκούραστο. Άρα έχει ωραία χαρακτηριστικά και για πολύ ωραίο ψάρεμα. Σίγουρα το σετάρισμά του είναι ωραίο με τον συγκεκριμένο μηχανισμό, με τον Glass 4000, ζυγίζει ωραία το καλάμι και γενικά είναι ένα δυνατό σετ, δείχνει.
Αυτό βέβαια θα είμαστε σίγουροι να το πούμε όταν θα έχουμε και ένα καλό strike με ένα δυνατό αντίπολο, να δούμε τη συμπεριφορά του έχοντας στην άκρη, στο τεχνητό μας πάνω, ένα ψάρι. Το υψηλής πυκνότητας έβα που έχει στην βάση του μηχανισμού προσφέρει ζεστή αίσθηση και σταθερό κράτημα. Στο BAT το έβα είναι διαφορετικής ποιότητας και περισσότερο ελαστικό, ώστε να μην κατηβολεί, να μην μας γλιστράει το BAT και να μας δίνει δυνατότητα να το κρατάμε σταθερά για μια καλή και δυνατή βολή. 2 days later. Μιας και την ημέρα της παρουσίασης του σετ δεν είχαμε κάποιο αξιόλογο strike, αποφασίσαμε να το δοκιμάσουμε και σε έναν τόπο που αυτή την εποχή κρατάει παλαμίδες. Η απόφαση πάρθηκε ευελπιστώντας να πετύχουμε μεγάλα μεγέθη για να καταφέρουμε να σας δείξουμε τις δυνατότητες του σετ. Η ομάδα βρισκόταν στον τόπο λίγο πριν ξημερώσει και οι πρώτες βολές επιβεβαίωσαν την επιλογή μας. Τα ψάρια ήταν εκεί και από τις πρώτες βολές κιόλας χτύπησαν στους πλάνους μας. Τα πρώτα ψάρια δεν προβλημάτισαν το σετ, έχοντας ακόμη πολλά περιθώρια δύναμης. Το Conflict X δούλεψε υποδειγματικά τους πλάνους των 40 γραμμαρίων, παρά το πολύ έντονο ρεύμα που επικρατούσε στην περιοχή. Αχ! Γιατί? Άντε. Δηλαδή αν είναι δυνατόν, δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, άλλη μια παλαμίδα, παιδιά, εδώ. Με το καλάμι να ασκεί συνεχής τάση στο ψάρι. Και να προσφέρει ασφάλεια κατά την αναμέτρησή μου. Για να δούμε. Λοιπόν, πάμε για άλλο ένα strike, παιδιά.
Ενδεικτικό της δύναμης του Conflict X είναι και το σήκωμα που έγινε υπό προϋποθέσεις σε αυτήν την παλαμίδα. Κάτι που φυσικά αντιδεικνύεται για όλα τα καλάμια, ωστόσο πραγματοποιήθηκε στα πλαίσια της δοκιμής του. Άλλο ένα ψάρι. Ο Penn Class 4000 έδειξε επίσης υποδειγματική συμπεριφορά, αφήνοντας προοδευτικά να ανοίξουν τα φρένα του, όπου αυτό απαιτήθηκε από τις μικρές αλλά πολύ μαχητικές παλαμίδες. Η ωραία λαβή του μηχανισμού, στρογγυλή λαβή από Εύα, μας δίνει μια ωραία αίσθηση και στιβαρή ανάκτηση κατά την αναμέτρησή μας με το ψάρι. Εν κατακλείδη, το συγκεκριμένο σετ που δουλέψαμε σήμερα μας άφησε γενικά πολύ ωραίες εντυπώσεις. Είναι ένα σετ για heavy spinning ψαρέματα που ενδείκνυται για ψάρεμα από 10 μέχρι 15 μέτρα βάθος, δουλεύει άψογα τεχνητά των 25 έως 35 γραμμαρίων και πλάνους από 30 μέχρι 40. Ένας από εσάς θα έχει την τύχη με το μέρος του και θα γίνει δικό του. Πόσο Σιμάκη? Πώς θα γίνει δικό σας? Κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, like στη σελίδα μας στο Facebook Pure Angler και αφήνοντας ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο με το social username σας. Ως το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά. Γεια σας!